τον Κυριό μας, Κυρία μας την Παναγία, να μας αξιώσει να περάσουμε καλή χρονιά. Και λέω εμείς εδώ πέρα μας οικονόμησε, Κυρία μας Παναγία, με την ωραία μας την αγρυπνία, με την ωραία μας τη λειτουργία, μετέχαμε στα Άγια Μυστήρια. Τι ωραιότερο πράγμα και τι καλύτερο πράγμα. Αλλά πόσοι χριστιανοί και πόσος κόσμος στενάζει. Επειδή πώς οικονόμησε ο Θεός, τι οικονόμησε ο Θεός, εμείς είναι από τα δεξιαρέμητα πράγματα που δεν μπορούμε να τα ρεμίσουμε ούτε να τα καταλάβουμε. Αλλά πιστεύω όλα ο Θεός θα οικονομάει για τη σωτηρία μας. Ας ευχηθούμε όμως και να ευχόμεθα να ηρεμήσουν τα πράγματα και να ειρηνεύσουν για να περάσουμε καλή χρονιά και να περάσει και αυτή η λέλα από αυτό το κακό, αυτή η αρρώστια. Είναι η αλήθεια ότι όπως διαβάζουμε στην ιστορία, εγώ δεν ξέρω πολλή ιστορία, δεν είμαι πολύ διαβασμένος, αλλά αυτά που ακούω και αυτά που κρατεί το μυαλό μου έχουν πολλές φορές δύστιχα χρόνια στον κόσμο και πολλοί άνθρωποι πεθαίναν και πολλοί ήρθαν. Τώρα όμως τα πράγματα αλλάζουν, διότι λέει στο βίο του Αγίου Παταπίου ότι έπεσε μια αρρώστια τότε που ήταν ο Άγιος Πατάπιος, μοναχός που ήταν ερμήτης, που ήταν αγωνιστής, ήταν εκεί πέρα, και πεθαίνανε ανθρώποι χιλιάδες. Και πήγαινε και τους επερετούσε αυτούς από σπίτι σε σπίτι, από σπίτι σε σπίτι. Και ο Θεός δεν χώρισε αυτή την αρρώστια. Και από την αγάπη την πολύ που είχε και αυτό και αγίασε τον Αγίασε ο Θεός του. Τώρα όμως τα πράγματα δυσκολεύουν λιγάκι. Διότι οι άνθρωποι αυτά είναι γραμμένα, ούτε εγώ τα έχω γράψει, ούτε εσείς τα έχετε γράψει, ούτε αυτά τα έχει γράψει ο Θεός ο ίδιος. Παράδειγμα στην Αποκάλυψη και μέσα στα Ευαγγέλια και μέσα στην Αποκάλυψη. Όλα αυτά δεν μπορούμε να τα σχετίσουμε, θα γίνουν όλα. Και η αποστασία δεν θα έρθει τέτοια αποστασία στον κόσμο, που είναι δυνατό και οι δυνατοί άνθρωποι, οι καλοί Άγιοι άνθρωποι να πλανεθούν. Εμείς πάντοτε όμως πρέπει να έχουμε την πίστη και την αγάπη στο Θεό και να είμαστε πάντα ομολογητές, να ομολογούμε τη δύναμη του Θεού. Διότι έλεγε ο Κύριος μας, να ξέρετε, όσοι με ομολογήσει έμπροσθεν των ανθρώπων, θα τον ομολογήσω και εγώ έμπροσθεν του Πατρός μου του ουρανίου. Όσοι με αρνηθεί, θα τον αρνηθώ κι εγώ. Τώρα γίνονται πράγματα πολλά. Και φτάνουμε. Λέει στην Αποκάλυψη, δεν είναι δικά μου πράγματα, αλλά εγώ έτσι τα πιστεύω, έτσι τα νιώθω και έτσι τα πιστεύω. Δεν πάνε ούτε δικά μου, ούτε να πω πολύ ξέρω, δεν ξέρω τίποτα να πούμε. Αλλά έχω μέσα μου μία πίστη, μία αγάπη στο Θεό. Λέει εκεί στο 13ο κεφάλαιο της Αποκαλύψεως, πώς θα σφραγίσουν οι άρχοντες λοιπόν ο κόσμος, πώς θα σφραγίσουν τους ανθρώπους. Το λέει ξεκάθαρα. Και λέει, θα δώσει εντολή ποιοι θα είναι αυτοί οι ηγέτες, να σφραγιστούν όλοι οι άνθρωποι. Και όποιος σφραγιστεί δηλαδή δεν θα έχει ούτε λογαριασμούς, ούτε θα μπορέσει να ψωνίσει, ούτε θα μπορέσει να πουλήσει. Δεν είναι καμία γραμμάτα, είναι γραμμένα από την Αποκάλυψη. Ούτε θα πάει να ψωνίσει. Τώρα πεθαίνει, ζει, δεν του διαφέρει. Τώρα όμως υπάρχει κάποια πονηρία, διότι οι σκοτεινές δυνάμεις εργάζονται πολύ σκληρά. Και τώρα πως κυκλοφορεί παράδειγμα αυτό το εμβόλιο που λένε ότι θα κάνουν. Και λένε κυκλοφορεί, λένε να μην εκεί πέρα, θα πρέπει να κάνεις το εμβόλιο να σου πει υπόγραφη να κάνεις το εμβόλιο.
θα υπογράψεις. Ό,τι πάθεις θα είσαι υπεύθυνος εσύ. Αυτή νομίζω ότι είναι μια κοροϊδία, δηλαδή μας κοροϊδεύουν. Δηλαδή είναι αυτό που λέει Αποκάλυψη. Δεν το λένε ευθέως, το λένε όμως. Και θα πάνε να υπογράψω εγώ, να μου κάνουν εγώ παράδειγμα. Να μου κάνουν το εμβόλιο. Και θα υπογράψω ότι δεν έχουμε το κάνω. Τότε πάθαινε, δηλαδή δεν θα μπορέσω να ανοίξω για το στόμα μου. Λοιπόν, αυτή είναι μια απάτη. Δηλαδή έχουμε αυτά που λέει Αποκάλυψη. Γιατί αυτό λέει όταν θα μας αγίσουν, θα είμαστε πλέον δούλοι όχι του αληθινού Θεού, αλλά δίκη του διαβόλου. Διότι και τα ονόματα μας θα μας αφήσουν, δεν υπάρχει όνομα ότι εγώ είμαι βαπτισμένος στο όνομα της Αγίας και άλλος και λέγουμε Χαράλαμπος Μουρολάτος. Αλλά θα λέει το 100 αριθμός είναι αυτός που είναι. Δηλαδή όλα αυτά κρύβουν μια απάτη. Κρύβουν κάτι σκοτεινά πράγματα. Ας τα κάνουν. Θα τα κάνουν και θα κάνουν και χειρότερα. Διότι λέει στην Αποκάλυψη, εγώ σας τα λέω με αγάπη αυτά τα πράγματα και σας λέω το πιστεύω μου. Εγώ δεν θα δώσω σε κανέναν ευλογία διότι δεν το έχουμε εδώ. Να πάει να κάνει εμβόλιο. Να του πει εγώ με τα Αγίου να πάει να κάνει το εμβόλιο. Μα πώς θα το κάνω, αφού εγώ είμαι κατά το εμβόλιο. Ποιοι είναι αυτοί πίσω από αυτό το εμβόλιο? Εμένα μου είπε άνθρωπος μου είπε άνθρωπος που δεν είναι ούτε καν χριστιανός. Ούτε καν χριστιανός είναι. Και μου λέει, η αδερφή μου με πήρε μια αδερφή δασκάλα καθηγήτρια στην Αμερική. Και τη λέει, αδερφή μου, ούτε χριστιανός είναι αυτό. Μην κάνετε αυτό το εμβόλιο. Όσα κάνουν αυτό το εμβόλιο, σε 4 χρόνια θα είναι καταδικασμένοι. Δεν ξέρω εγώ, ούτε κρίνω, ούτε είμαι κριτής, ούτε με βαλεφινή κριτής. Αλλά εγώ προσωπικά αυτό δεν το δέχομαι. Το θεωρώ απάτη, το θεωρώ εκβιασμό να μου είναι. Η Θεσσαλονίκη, όταν έπεσε αυτός ο κορονοϊός και αρρώστια, ήταν μια πόλη που δεν είχε τίποτα, ελάχιστα κρούσματα. Όταν απαγορεύσαν να κάνουν τη λιτανία τα Δημητρίου να λιτανέψουν την εικόνα, έπεσε φωτιά με τη Θεσσαλονίκη. Δηλαδή βλέπουμε κάτι πράγματα τα οποία μας χτυπάνε το κουδουνάκι να πούμε. Τι μας μένει, τι παίρνει. Τώρα να μην αγιάσουμε τα ίδια, τα μένει το κάνουμε ό,τι θέλουν. Ό,τι θέλουν να κάνουν. Λέει θα έρθουν τόσες πλάνες τώρα στο τέλος, που ήδη να του λέει και οι εκλεκτοί άνθρωποι να αναπλανηθούν. Εγώ κάνω προσευχή με να είστε παρακαλώ, λέω Χριστέ μου, βοήθησέ με να μπέσουμε σε πλάνες, να μπέσουμε για αυτά και να γίνει το θέλημά του. Τώρα πολλοί έχουν φόβο και τρόμο, μην του πιάσει ασθένεια. Εγώ δεν έχω ούτε το φόβο ούτε τρόμο. Αν με πάει όπως ένα Αγίο Παΐσιος, που ήταν ένα Γιώργη, που δέχτηκε στο Θεό να έχει τον καρκίνο, γιατί λοιπόν τον κόσμο που πήρε και τον συμβούλευε. Και πέθανε με καρκίνο και δόξα το Θεό να πούμε. Εγώ το θεωρώ αυτό, σας το λέω με αγάπη, μια ευλογία. Θα επιτρέψει ο Θεός να πεθάνω από την αρρώστια, να με πιάσει σε 4 μέρες, 5 να τελειώσω. Θα φύγω με όλη μου τη χαρά και με όλη την αγάπη. Γιατί πιστεύω με αυτό θα με οικονομήσει όλη την ιστορία μου. Δεν πιστεύω ούτε στο πόδι ούτε και αυτά. Ούτε θα δώσω ποτέ ευλογία σε κανέναν. Ας το κάνουμε αυτό πρώτα, να τα δούμε, να δούμε τα αποτελέσματα και εδώ είμαστε να πούμε. Δεν είμαστε ούτε τέλειοι ούτε τίποτα. Μπορεί να κάνουμε και λάθος κάτι. Αλλά εγώ σας λέω την αγάπη μου, τη δηλώνω και το πιστεύω μου. Ούτε θέλω να κρίνω, διότι είμαι ικανός. Τώρα τι να πω στην Ρωσία, αφού οι δεσποτάδες να πούμε όπου είναι αρχιερείς που είναι γραμματισμένοι και είναι και πάνε, δηλαδή προκλητικά να πούμε. Και πάνε, ας πάνε. Ο καθένας είναι ελεύθερος. Εγώ έχω τόσο πιστεύω. Εγώ ομολογώ ότι αυτό κρύβει μέσα, όπως πάνε, δεν είναι ψέματα αυτό το πράγμα, να κάνει την παγκοσμιοποίηση, να κάνουν μια κυβέρνηση, να κάνουν ένα χρήμα, να κάνουν οι Εβραίοι είναι έτοιμοι στοθισμένοι να κάνουν το ναό του Άτου Σολομόντων και να κάνουν το ναό, ας κάνουν ό,τι θέλουν. Εμείς όμως θα ομολογούμε, εγώ θα ομολογώ όσο μπορώ και όσο έχω τα φρένα μου και όσο έχω να πούμε την υγεία μου για αυτά, Ιησού Χριστό γιατί ήταν σταυρωμένο. Αυτό πιστεύω. Έχουμε το Θεό, έχει μια νεφούλα και παρακαλώ αυτός ο Άγιος, ο Επίσκοπος ο Ιωδήλ,
όπου είναι ένας Άγιος άνθρωπος, με βίωμα αντιμετωπτά. Και έχει κάνει μια ωραία σκούλα για αυτό τον ιό εκεί πέρα και έχει κυκλοφορήσει. Εμένα μου τη δώσαν εκεί πέρα και την έχω βγάλει και αντίγραφα. Θα σας παρακαλέσω όλοι αν περάσετε από εκεί πέρα, το έχω βγάλει φωτογραφία, αντίγραφο και τη διαβάζω. Εγώ τη διαβάζω, μόλις τελειώσει το κανόνα, τη διαβάζω. Λέω Χριστέ μου, Παναγία μου, σκέπασέ μας, βοήθησέ μας. Εκεί έχουμε την ελπίδα μας. Πού να έχουμε την ελπίδα μας και τι να έχουμε την ελπίδα μας και τι να μας κάνει καλό Θεός, αφού είμαστε παραβάτες. Παράδειγμα το Ελληνικό Κοινοβούλιο έχει παράνομους νόμους. Ψηφάνε παράνομοι, δεν φυλάμε τις εντολές του Θεού. Τι να μας κάνει ο καθόλου Θεός. Λοιπόν, και λέει κάθε παράβαση και παρακοή θα λάβει νέα οικονομική. Απαγορεύει το φόνο. Το φόνο τον έχουν δια νόμου και τον επικροτούν. Απαγορεύει τη μοιχεία. Δια νόμου να πούμε την καταλύσανε. Απαγορεύεται να πούμε εκεί πέρα τι απαγορεύονται. Απαγορεύεται αυτό το πράγμα, το ομοφιλία. Το ξεχάνε για νόμο. Τι να μας κάνει καλός Θεός. Κατά άλλα μας κάνει το Θεό. Εγώ έρχομαι και παρακαλώ, δεν ξέρω πόσο θα μου χαρίσει αυτό εκεί πέρα, αλλά εγώ είμαι προσεκτικός. Δεν είμαι και απόλυτος, αλλά τα πράγματα δεν μου κολλάνε, δεν είναι. Δηλαδή, να μας βοηθήσει ο καλός Θεός, Κυρία μας Παναγία, να μας σκεπάσει και παρακαλώ όλοι να προσευχόμεθα, να του φωτίσει ο Θεός και τους άρχοντες θα αυτά να του φωτίσει. Διότι εγώ πιστεύω ότι σήμερα δεν κυβερνάει, να μην με παράδειγμα το Ελληνικό Κοινοβούλιο, παράδειγμα η κυβέρνηση. Διοικούνε οι σκοτεινές δυνάμεις. Αυτές, όπως είναι γραμμένα τα πρωτόκολλα του Σιώνα που μένει εκεί πέρα και αυτά, όλα εκεί πάνε τα πράγματα. Εγώ παρακαλώ τον Θεό, άμα θα κλείσω τα μάτια μου, να έχω τις αισθήσεις μου και να μην αγγιθώ αυτό που λέγεται Ιησούς Χριστός, Θεός αληθινός. Να μας αξιώσει ο Θεός, καλό παράδεισο. Αυτά τα λέω με αγάπη, δεν θέλω να κρίνω κανέναν, διότι δεν έχω την εξουσία αυτή. Κρίνω τον εαυτό μου. Εγώ θα πάω να κάνω τη σοφή μου, λέει Θεέ μου, εγώ φταίω για όλη μου τη ζωή, για όλα φταίω. Εσύ μας καλάς και λες, θέλω πάντα σωθήνε και σε επίγνωση αληθείας και αυτή. Εμείς είμαστε ταγκάθι. Εγώ είμαι ταγκάθι. Σκέπασέ με, βοήθησέ με, θέλει να έρθουμε κοντά σου, βοήθησέ μας. Εμείς είμαστε αδύνατοι. Είμαστε τίποτα μας. Και έχουμε αυτή την ελπίδα που λέει, ουδείς είπε το Θεό για να κατευθυνθεί, ελπίζουμε. Όχι στην ικανότητά μας, στη γιορτά, αλλά στο έλεος και στην αγάπη του Θεού. Ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε, αλλά εγώ τα λέω με αγάπη και εύχομαι να ειρηνεύσουν τα πράγματα, να φύγουν αυτοί οι πειρασμοί, να φύγουν αυτές οι αρρώστιες και να βρούμε τον δρόμο μας και αυτά.